Εμείς οι μαθητές του ΕΠΑΛ Καρλοβασίου ξεκινήσαμε το ταξίδι στον κόσμο της επιχειρηματικότητας, πραγματοποιώντας αρχικά επισκέψεις σε επιχειρήσεις και οργανισμούς του νησιού μας. Η επίσκεψη στον αυτόνομο σταθμό παραγωγής ρεύματος της ΔΕΗ μας εμπλούτησε με εντυπωσιακές εικόνες και πολύτιμες γνώσεις για τις ευκαιρίες καριέρας που προσφέρει αυτός ο τομέας. Οι υπεύθυνοι της εταιρείας Ελληνικά Θερμοκήπια συζητήσανε μαζί μας για τα επιχειρηματικά πλάνα που θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε όσοι μαθητές αποφοιτήσουν από τον τομέα γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος. Ο εινοποιητικός συνεταιρισμός Σάμου μας έδωσε πολύτιμες γνώσεις για την τέχνη του κρασιού και μας ανέδειξε την ηνική κληρονομιά του νησιού μας. Τέλος, το επιμελητήριο Σάμου μας μίλησε για την ανάπτυξη του εμπορίου, της βιομηχανίας και των επαγγελμάτων που ανθίζουν στο νησί μας. Έπειτα από τη γνωριμία με επιχειρήσεις του νησιού μας, ξεκινήσαμε τις προετοιμασίες για να υλοποιήσουμε τα έργα μας, τα οποία θα παρουσιάζαμε στην ημερίδα μας. Μαθητές της πρώτης τάξης, μαζί με μαθητές και καθηγητές του τομέα ηλεκτρολογίας, ηλεκτρονικής και αυτοματισμού, εργαστήκαμε όλοι μαζί για να υλοποιήσουμε την έξυπνη είσοδο. Μια καινοτόμα κατασκευή για τον έλεγχο πρόσβασης σε ελεγχόμενους ή ιδιόκτητους χώρους μέσω αναγνώρισης προσώπου. Το αποτέλεσμα ήταν εντυπωσιακό. Η δεύτερη δράση μας χάρισε πολλές γευστικές απολαύσεις. Οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές του τομέα γεωπονίας, τροφίμων και περιβάλλοντος, μαζί με μαθητές της πρώτης τάξης, προετοίμασαν αδέσματα που περιελάμβανε το υγιεινό πρωινό μας, αποτελούμενο από παραδοσιακά προϊόντα που παράγει η Σάμου. Οι καινοτόμες δράσεις μας έπρεπε να προωθηθούν στους επιχειρηματίες του τόπου μας. Με την ημερίδα που διοργανώσαμε στο σχολείο μας, είχαμε την ευκαιρία να γνωριστούμε με σημαντικά άτομα που δραστηριοποιούνται στο τουριστικό αλλά και στον πρωτογενή τομέα, όπου μας τόνισαν πόσο σημαντική είναι η διασύνδεση της επιχειρηματικότητας με την επαγγελματική εκπαίδευση. Τέλος, τους παρουσιάσαμε τις δράσεις που πραγματοποιήσαμε στα πλαίσια του προγράμματος Μια Νέα Αρχή στα ΕΠΑΛ Νόησης, όπου όλοι τους μείνανε κατενθουσιασμένοι και μας συνεχάρισαν για την εξαιρετική δουλειά. Ο σκοπός μας ήταν η διασύνδεση του σχολείου με τις επιχειρήσεις της τοπικής κοινωνίας και είμαστε σίγουροι ότι το καταφέραμε.